Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα. Παρακολουθείτε την εκπομπή Επιστήμη και Κοινωνία, μια συμπαραγωγή του ΡΙΚ και του Ινστιτούτου Κύπρου. Στην εκπομπή αυτή συζητάμε θέματα παγκόσμιας σημασίας που απασχολούν όλους μας, καθώς επίσης και θέματα που αφορούν άμεσα την καθημερινότητά μας. Η σημερινή εκπομπή είναι αφιερωμένη σε μια πολύ σπουδαία επιστημονική ανακάλυψη, η οποία πρόσφατα βραβεύτηκε με το φετινό βραβείο Νόμπελ Χημείας και είναι μάλιστα η πρώτη φορά που το Νόμπελ Χημείας απονέμεται αποκλειστικά σε γυναίκες. Με το βραβείο Νόμπελ Χημείας για το 2020, λοιπόν, βραβεύτηκαν από κοινού η Εμμανουέλ Σαρπεντιέρ από τη Γαλλία και η Τζένιφερ Τούντα από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής για την ανακάλυψη μιας μεθόδου γονιδιωματικής επιδιόρθωσης. The Royal Swedish Academy of Sciences has today decided to award the 2020. Η Γαλλίδα Εμμανουέλ Σαρπεντιέ και η Αμερικανίδα Τζένιφερ Ντούντα τιμήθηκαν με το Νόμπελ Χημείας. Οι δύο γενετίστριες έχουν αναπτύξει την επαναστατική εφαρμογή των μοριακών ψαλιδιών που δίνουν τη δυνατότητα στους επιστήμονες να παρέμβουν στα ανθρώπινα γονίδια με στόχο την καταπολέμηση κληρονομικών ασθενειών. Οι Σαρπεντιέ και Ντούντα κατάφεραν να παρέμβουν στο DNA ζώων, φυτών και μικροοργανισμών με εξαιρετικά υψηλή ακρίβεια. Η δουλειά τους επιτρέπει να γίνονται τομές με λέιζερ στις μακριές σειρές του DNA που συνιστούν τον κώδικα της ζωής, τροποποιώντας τα γονίδια που μεταφέρουν τις πληροφορίες για κληρονομικές ασθένειες. Είναι η πρώτη φορά που δύο γυναίκες λαμβάνουν μαζί το Νόμπελ Χημείας. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε στο στούντιο τον καθηγητή Λεωνίδα Φυλακτού, εκτελεστικό ιατρικό διευθυντή του Ινστιτούτου Νευρολογίας και Γενετικής Κύπρου. Κύριε Φυλακτού, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Μέσω Skype, τον Νίκο Μοσχονά, καθηγητή ιατρικής μοριακής γενετικής στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Πατρών και διευθυντή του Εργαστηρίου Γενετικής Βιολογίας. Κύριε Μοσχονά, καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα σας. Επίσης, μέσω Skype φιλοξενούμε απόψε τον Νεκτάριο Ταβερναράκη, πρόεδρο του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας και καθηγητή της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Κρήτης και αντιπρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Έρευνας European Research Council ERC. Κύριε Ταβερναράκη, καλησπέρα και ευχαριστούμε για την απόψινή σας παρουσία. Μαζί μας και απόψε για να συντονίσει επιστημονικά τη συζήτηση βρίσκεται ο καθηγητής Κώστας Παπανικόλας. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Νατάσα. Πρωτού ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας, να παρακολουθήσουμε ένα σύντομο βίντεο παραγωγής του Πανεπιστημίου της Καλιφόρνιας στο Μπέρκλι, στο οποίο η ίδια η Τζένιφερ Τούντα συνοπτικά εξηγεί την ανακάλυψή της. I think the thing that's amazing about science and about biology for me is that there's always more to be discovered. And every time we feel like we've figured something out, it seems to open up several more questions. Scientists have appreciated for a long time that once we understood the DNA sequence in cells, if we had a tool that would allow easy manipulation of that sequence, that would be a very powerful kind of technology. CRISPR is a technology for changing the sequence of DNA in cells in a precise fashion to correct mutations that might otherwise cause disease. It's going to enable a lot of science to be done that was impossible to do in the past. So the way the CRISPR technology works is by the action of a protein called Cas9 that functions like a molecular scalpel for DNA. The CRISPR-Cas9 system has an amazing ability to recognize a particular DNA sequence in a cell that may be malfunctioning and then disable it by cutting the DNA. We call this gene editing, and we can use it to disable or repair a mutated part of the gene which may be causing disease. For Cas9 to find the malfunctioning DNA, we attach it to an RNA sequence that matches the DNA sequence we want to edit. Then we put this RNA-Cas9 combination into the cell. It finds the mutant DNA and uses a chemical reaction to cut the DNA strand right at the spot where it's malfunctioning. After that, we can sometimes insert the correct version of the gene for the cell to work properly again.
It's a very exciting technology that's going to do a lot of good in human society and for human health. It stretches from human therapeutics to agricultural applications to thinking about how do we make better biofuels. These would be incredible outcomes, I think, of using this kind of technology in the future. Κύριε Παπα-Νικόλα, ο λόγος σε εσάς για να συζητήσουμε για τα βίντεο που είδαμε. Ναι, πραγματικά είναι ενδιαφέρον να δει κανείς την νομπελίστρια να εξηγεί την τόσο σημαντική αυτή ανακάλυψη. Δεν ξέρω αν οι συνομιλητές μας θα μπορούσαμε να σχολιάσουν πέρα από αυτά που ακούσαμε στο βίντεο σχετικά με αυτή την ανακάλυψη. Ίσως Νίκο Μοσχονά. Νίκο, καλησπέρα. Μήπως θα ήθελες να αρχίσεις εσύ τη συζήτηση? Πολύ ευχαριστώ. Είναι λίγο παραπάνω από 10 χρόνια που ξεκίνησε η ιστορία αυτή να γίνεται γνωστή ευρύτερα. Θα ακούσετε ενδεχομένως στη συνέχεια ότι είναι ένας μηχανισμός βακτηρίων που έρχονται στις επιθέσεις που έρχονται από ιούς, βακτηριοφάγους τους λέμε, και αυτό πλέον μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να, μια τεχνική δηλαδή, η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να στοχεύσει κανείς μια συγκεκριμένη περιοχή, όπως είπε η Ντούνα προηγουμένως, στο γονιδίωμα και στη συνέχεια με μια διαδικασία επιδιορθωτική να αλλάξει τη συγκεκριμένη αλληλουχία του DNA, ούτως ώστε να γίνει φυσιολογικό. Όπως καταλαβαίνετε, μια τέτοια χειρουργική επέμβαση στο DNA μπορεί να έχει πάρα πολλές εφαρμογές. Τις οποίες θα συζητήσουμε στη συνέχεια βέβαια. Διερωτάμε αν, όπως σχολιάσατε αυτά, να δούμε αν αυτή η εφαρμογή, βέβαια ίσως κάτι περισσότερο, θα επανέλθουμε σε αυτό το θέμα, Λεωνίδα, γύρω από αν ήδη δραστηριοποιήσετε προς αυτή την κατεύθυνση στην εφαρμογή της γενετικές ασθένειες, που το Ινστιτούτο Γενετικής, όπως λέει και ο τίτλος του, ασχολείται. Θα επανέλθουμε βέβαια μετά αφού ακούσουμε το Βάρμος, αλλά ένα πρώτο σχόλιο. Και στη συνέχεια θα ακούσουμε και από τον Νεκτάριο. Ναι, είναι πράγματι πολύ πρωτοποριακή αυτή η μέθοδος. Έκανε το ιδανικό, που το ιδανικό είναι να επέμβεις στον DNA και όχι σε άλλες περιοχές όπως το RNA ή τις πρωτεΐνες. Γίνεται επέμβαση πάνω στη ρίζα του προβλήματος. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλες τις πτυχές, μελέτη ασθενειών, διάγνωση ασθενειών, αλλά πάνω απ' όλα για τη θεραπεία. Θα έλεγα ίσως, για να επιταχύνουμε και να εστιαστούμε περισσότερο σε όλα αυτά τα... ακούσαμε πόσο σημαντικό είναι αυτό το εργαλείο, γιατί πρόκειται ουσιαστικά για ένα εργαλείο, το οποίο φαντάζομαι για κάθε βιολόγο και γιατρό μόνο στα όνειρα θα μπορούσε πριν 20 χρόνια να το φανταστεί. Να δούμε τι λέει γι' αυτό ένας από τους πιο διακεκριμένους ζωντανούς σήμερα επιστήμονες στην ιατρική και στη βιολογία, ο οποίος θα είχαμε με τον Χάρολντ Βάρμος, και θα περάσω σε αυτό να δούμε το interview με τον Χάρολντ Βάρμος, αλλά πριν κάνουμε αυτό έχουμε μαζί μας και τον Νεκτάριο. Δεν ξέρω αν ο ίδιος θέλει να μας σχολιάσει αν αυτή η τεχνική εφαρμόζεται στην Ελλάδα, στην Κύπρο, γενικά ήδη στο χώρο το οποίο αφορά, ας πούμε, ελληνικά και ελληνόφωνα ιδρύματα. Νεκτάρια. Πράγματι, η μέθοδος CRISPR-Cas εφαρμόζεται πλέον, θα έλεγα είναι πλέον ρουτίνα σε ερευνητικά εργαστήρια, σε πανεπιστήμια της Ελλάδας, αλλά και σε ερευνητικά κέντρα.
Έχουμε δηλαδή μια πολύ εύκολη πλέον εφαρμογή, έχει εξελιχθεί η μέθοδος ώστε να είναι προσιτή, να μπορεί πλέον να εφαρμοστεί ακόμα και από μεταπτυχιακούς φοιτητές, ήδη από τα πρώτα στάδια της καριέρας τους. Δεν χρειάζεται δηλαδή ακριβά αντιδραστήρια, ακριβά μηχανήματα, εξοπλισμό για να μπορέσει να εφαρμοστεί. Και πλέον στο χώρο της έρευνας αποτελεί ένα από τα εργαλεία που έχουν καθιερωθεί στη φαρέτρα του ερευνητή, του σύγχρονου ερευνητή, έτσι ώστε να μπορεί να απαντήσει επιστημονικά ερωτήματα εφαρμόζοντας τη μέθοδο σε διάφορους οργανισμούς, πειραματόζωα δηλαδή, ποντίκια, για παράδειγμα που είναι ένα πειραματόζωο που ευρέως χρησιμοποιούμε, αλλά και άλλα πειραματόζωα που χρησιμοποιούνται στην έρευνα καθημερινά. Άρα ήδη είναι στα εργαστήρια τα ερευνητικά και άρα οι επιπτώσεις δεν θα αργήσουν και οι εφαρμογές να περάσουν στην κοινωνία στα επόμενα χρόνια. Όπως είπα προηγουμένως, είχαμε την ευκαιρία να συζητήσουμε αυτό το θέμα με έναν από τους, θα έλεγα, γίγαντες της σημερινής ιατρικής και βιολογίας, τον καθηγητή ιατρικής στο Πανεπιστήμιο του Κορνέλ, Χάρολντ Βάρμους, ο οποίος υπήρξε και διευθυντής των Εθνικών Ινστιτούτων Υγείας, το National Institute of Health των Ηνωμένων Πολιτειών, ένα τεράστιο ερευνητικό οργανισμό. Αξίζει να πούμε ότι ο προϋπολογισμός, για να δώσουμε στους θεατές μια αίσθηση του πόσο μεγάλος είναι ένας ερευνητικός τέτοιος οργανισμός στις Ηνωμένες Πολιτείες, έχει προϋπολογισμό 50 δισεκατομμύρια δολάρια, περίπου 4 φορές το ακαθάριστο εθνικό προϊόν της Κύπρου. Ο Βάρμους, νομπελίστας και ο ίδιος, θα μας πει την άποψή του. Πρέπει να πω και να περηφανευτούμε ότι ο Χάρολντ Βάρμους είναι και μέλος του Συμβουλίου Επιτρόπων του Ινστιτούτου Κύπρου και τον έχουμε δει αρκετές φορές στην Κύπρο. Ας δούμε τώρα το βίντεο. Dear Professor Varmus, dear Harold, good evening. I should say good afternoon, I suspect, in New York. Yeah, I'm in New York State, not New York City. Oh, you are in upstate New York right now. Yeah, I am. Mm-hmm. Okay. Okay, interesting times, both in New York and this part of the world. I suspect especially so in the US, given the pandemic and the elections, we're all watching these very interesting times. And so thank you for finding the time away from the Cornell Medical School, from your civic duties, to discuss with us this year's Nobel Prize in Chemistry. This is a little off the topic for today, but the fact is that biological systems are built with chemicals, and it's not really a surprise that about half of the prizes that are given for chemistry, especially in the last 20 or 30 years, are really biochemical, and they reflect the deep interest of chemists in biological processes. So among what we might call pure chemists, people who do physical chemistry or organic chemistry, but not chemistry that is directly applicable to living systems, there has been a certain amount of resentment that about half the prizes have been given for work that is being done with on the chemistry of cells, on the chemistry of molecules that play major roles in cells. And sometimes it's very difficult to say. In retrospect, you might now say, well, the prize for the double helix should have been a prize in chemistry. That is pure chemistry, the structure of DNA. But that prize was given in physiology or medicine. My medical school classmate, Robert Lefkowitz, won his prize for the study of cell signaling and cell receptors in chemistry, not in physiology or medicine as one might have predicted. So this reflects a major theme in science, and that is that the boundaries between disciplines are very arbitrary. And it's not so surprising that there are prizes in physics that reflect the use, for example, of radiation or of imaging methodologies to understand living systems. So, well, it's the unity of science, which is great
that it cannot be. So I think there's a message here for your listeners about how science is arranged, and it's built on departmental and course structures that are really often not completely synchronous with the way science is being done. Actually, this brings maybe another blending of pure or blue sky research to applied or targeted research. Because if I understand correctly, in this case, again, the study was initiated for not targeted, not applied research. Oh, not at all. In fact, many of us who have learned the history of these discoveries that led to the CRISPR prize is important because the CRISPR machinery that was discovered by a large number of people dating back 20 or 30 years became powerful because the two winners of this year's prize made a central contribution to an effort that's been underway for a long time to try to find ways to edit the sequence of bases in DNA in a way that allows the various approaches to more detailed experimentation, and also opens the avenues to new kinds of treatment of disease. Yeah, so the impact is in very short time you go from pure research to huge applications. Yeah. Short time looked at historically, if you think back, this all began when young biologists were looking at the organization of DNA in some very unusual bacteria that could grow under very high salt conditions, and noted that there were regions of DNA that had unexpected and unexplained sequences, and they were trying to figure out how those repeated sequences were established, why they were in certain bacteria and not others, what advantages they conferred on the bacteria that contained them. And it wasn't until many years and many investigators were involved in pursuing these issues that it became apparent that this was a form of immunity for bacteria, protecting them against viral invaders, and that the mechanism used by the cell to protect itself against these invading bacteria were mechanisms that could be exploited to make changes in the order of nucleotides in a genome. So that was a powerful perception. And then the next step was to learn how to apply that, to understand how the mechanism worked, so that it would be possible to use this machinery in an organized way to both explore the biological world, which has been the biggest effect of CRISPR so far, and to change the DNA of an individual who might, for example, have a genetic disease that could be corrected with this kind of so-called editing mechanism. So of course, that would have been my question or comment, how you evaluate the potential impact. Well, that's there's this question about how CRISPR, which is so powerful and so widely used in doing experiments with cells in culture or experimental animals like mice. I mean, every lab now, mine and virtually every other lab, even labs that don't know that much about molecular biology, use this machinery to do experiments that would not have been possible otherwise, saving time and money and actually making possible in experimental work what could not have been done before. That's happened very rapidly. In the course of just a few years, biological research has been transformed by these methods. But when you think about how you use these methods for treating disease, it becomes much more complicated. And on the one hand, there
the ethical concerns raised if you contemplate doing therapies that would change the DNA that you inherit from your parents, that DNA that might include mutations that create disease like cystic fibrosis or other inherited maladies. And we're all very concerned about that, because when you make those changes, they become perpetuated because they're in the germline, they get transmitted to offspring, and if the editing is not done correctly, you create a danger. And one of the guidelines of all medicine is do no harm. So doing manipulations that would change our inherited instructions from making the next generation poses real risk that none of us are willing to take yet, because these methods, while powerful, are not perfect. But when you think about some diseases, you can imagine changing not the germline, but only the DNA in cells that would not be used and cannot be used for transmitting information to the next generation. For example, there are strategies for treating certain blood diseases like sickle cell anemia or thalassemia that could be employed safely without transmission to the next generation. And the third thing that's possible is to consider treating diseases in which the changes that you want to make are only in cells that have undergone changes after birth. For example, in cancer. Now, there isn't much discussion about how CRISPR could be used in the treatment of cancer, but so far there isn't a simple strategy that looks likely to work at this point. But I do think that we all have to be aware that certain kinds of things could be done, changes in the immune system, changes in cancer cells, that could have a significant role in treating autoimmune diseases, infectious diseases, and cancer. So the bioethical issues are huge. They're huge, but they can be constrained, because if you think about the use of editing devices only as a therapeutic approach that affects the patient, not the patient's offspring or the patient's relatives or anyone else in the environment, you are focusing the editing mechanism only on the individual patient, then the ethical issues become much less complicated. And there are experiments that are ongoing with approvals from institutional review boards that and ethical oversight committees that are consistent with good practice. So yes, CRISPR is already starting to be used in the treatment of certain diseases, but only, I think, in the context of careful consideration of the ethical violations that could occur if these experiments were not done correctly. And I'm sure you and people listening to this are probably aware that one outlaw scientist in China tried to carry out an experiment without adequate ethical review that would have changed the germline, and did change the germline, because the two children that were born, twin girls in China, should not have had the work done that was done. First of all, there were other ways to approach the problem that was being addressed, which was to try to provide these children with protection, inborn protection against HIV, the virus that causes AIDS. There are other ways to protect newborns from AIDS that could have been readily used that are currently in practice. And secondly, not enough consideration was given to how the experiment was done to ensure safety of the procedure, and the larger ethical considerations were not sufficiently given the attention they deserve. And as a result, that individual has been tried in court and given a jail sentence, and that is the way to show any renegade scientist that
these procedures need to be considered extremely carefully and with due consideration for the ethical concerns. Of course, I assume that this, maybe not right now, but in a few years, it's not such a high cost technology that will prohibit small labs in not well-controlled and ethical adhering countries to go astray, right? Is that the danger? Anyone can go astray, and then with a nuclear weapon or something like that. Nobody can prevent murder. Nobody can prevent anything. But the question is, what kind of standards do you set, and what kind of penalties do you legislate to try to prevent bad things from happening? You're right that the availability of CRISPR technology and the simplicity of the technology makes this much more available than technology required to build an atomic bomb. So it's a lot easier to do a CRISPR experiment than to make a complicated weapon. But I don't think it's that difficult for all countries or the UN to create regulations or laws that discourage and penalize people who carry out procedures that really are not ethically sound. Of course, we can go on for hours about this, because no, we can't. There are implications also for the plants, right? This can be used for genetically modifying plants. It's a long discussion about that. Oh, there are lots of applications of the technology, but you don't want to confuse the technology with the outcome. That is, I believe that the technology should be widely used, but what needs to be legislated against are the uses of that technology to do things that are threatening to well-being and to cultural standards. Yes. Last question, when do we hope to see you back in Cyprus? After the pandemic. Okay, it's a promise. Okay, thank you very much. So thank you very much, Harold, and for taking the time. Bye. Έχουμε παρακολουθήσει την αποκλειστική συνέντευξη του καθηγητή Harold Varmus στον καθηγητή Κώστα Παπα-Νικόλα. Παρ' όλα αυτά θα βάλουμε μία άνω τελεία στη συζήτησή μας για ένα σύντομο διάλειμμα και επανερχόμαστε. Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε πίσω στην εκπομπή «Επιστήμη και Κοινωνία», όπου συζητάμε για τη σπουδαία επιστημονική ανακάλυψη που έχει μάλιστα βραβευθεί με το Νόμπελ Χημείας για το 2020 και δεν είναι άλλη από αυτή της ανακάλυψης μιας μεθόδου γονιδιωματικής επιδιόρθωσης. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τη φαρμακοβιομηχανία Μετοχεμή για τη στήριξή σας. Την σημασία της συγκεκριμένης αυτής ανακάλυψης και το ρόλο της στην ιατρική, ας συζητήσουμε τώρα. Να δούμε πώς αυτή η τεχνική θα βοηθήσει στη θεραπεία ασθενειών και ιδιαίτερα ασθένειες που αφορούν την Κύπρο και την Ελλάδα, όπως για παράδειγμα τη μεσογειακή ανεμία, στην οποία αναφέρθηκε και ο Βάρμους στην προηγούμενη μας συζήτηση. Λεωνίδα, θα πρότεινα εσύ να μας πεις μερικά σχόλια, δεδομένης μάλιστα της αποστολής του Ινστιτούτου Νευρολογίας και Γενετικής και της έρευνας που διεξάγεται εκεί. Ναι. Πρώτα απ' όλα να πω ότι και στο Ινστιτούτο διεξάγονται έρευνες με αυτή την τεχνολογία, αλλά και με άλλες τεχνολογίες για γενετική θεραπεία. Είναι σημαντικό να υπενθυμίσουμε τι είναι το DNA και τι κάνει. Το DNA βασικά είναι το θεμέλιο για τη ζωή. Περιέχει όλες τις πληροφορίες κωδικοποιημένες, οι οποίες μετά μεταφράζονται μέσω ενός ενδιάμεσου γενετικού μορίου, του RNA, φτιάχνοντας μετά όλες τις πρωτεΐνες. Οι πρωτεΐνες είναι ίσως οι πιο σημαντικές ουσίες ζωτικής σημασίας για τον οργανισμό μας. Οτιδήποτε πάει στραβό στον DNA
έχει αντίκτυπο και πάνω στη ζωή μας, κυρίως μέσω των πρωτεϊνών. Άρα, παρεμβαίνοντας με την καλή έννοια πάντα, γιατί θα συζητήσουμε, αντιλαμβάνουμε μετά και την άλλη πλευρά. Βέβαια, τους κινδύνους. Παρεμβαίνοντας για να τροποποιήσουμε τον DNA, αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να μελετήσουμε μια πρωτεΐνη, πώς συμπεριφέρεται, για να γίνει μια διάγνωση μέσω μιας πρωτεΐνης, αλλά πάνω απ' όλα για τη θεραπεία. Και το παράδειγμα της μεσογειακής ανεμίας είναι κλασικό παράδειγμα μονογονιδιακής ασθένειας, όπου αλλαγές πάνω στον DNA προκαλούν προβλήματα στη λειτουργία μέσω της λειτουργίας της πρωτεΐνης. Άρα αυτή η τεχνολογία, το CRISPR, το μοριακό ψαλίδι, η μοριακή χειρουργική, μπορεί να παρέμβει στην ρίζα του προβλήματος και να αντικαταστήσει το λαθασμένο γονίδιο με το σωστό γονίδιο, έτσι ώστε να μπορεί να παραχθεί ξανά η αιμοσφαιρίνη, η πρωτεΐνη δηλαδή που μεταφέρει οξυγόνο μέσα στους ιστούς του σώματος, και να διορθωθεί το πρόβλημα σε ασθενείς. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, και να το ανοίξω ακόμα λίγο και να πω ότι δεν είναι μόνο για μονογονιδιακές. Αν πάρουμε την κατηγορία των καρκίνων, όπου προκαλούνται πάλι από αλλαγές πάνω στον DNA, κληρονομική είτε επίκτητη καρκίνη, πάλι είναι μέσω του DNA, και το CRISPR πάλι μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Και εξού και υπάρχουν ήδη αρκετές κλινικές δοκιμές χρησιμοποιώντας αυτή την τεχνολογία και για τη μεσογειακή ανεμία, αλλά και για άλλες μονογονιδιακές είτε πολυπαραγοντικές ασθένειες όπως ο καρκίνος κτλ. Και πιστεύω ότι θα είναι ακόμα πιο δυνατή αυτή η τεχνολογία στο μέλλον, λύνοντας και κάποια από τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Τώρα ξεκινάμε με πολλές υποσχέσεις. Δεν ξέρω αν η Νίκος και Νεκτάριος έχουν κάτι να μας πούν γύρω από αυτό, την εφαρμογή σε κλινικό ή εργαστηριακό περιβάλλον στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό για ασθένειες και εφαρμογές στις χώρες μας. Ναι. Μπορώ να μιλήσω, Κώστα, ή ο Νεκτάριος, δεν ξέρω. Συζήτηση κάνουμε όλοι. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να πω καταρχήν ότι ναι μεν το DNA, για να το πιάσω από εκεί που μίλησε είπα προηγουμένως ο Λεωνίδας, το DNA πράγματι έχει όλη τη γενετική πληροφορία η οποία είναι απαραίτητη για να λειτουργήσει το κύτταρο, όμως θα πρέπει να δούμε λίγο τη δομή του DNA, ότι υπάρχουν περιοχές οι οποίες μοιάζουν σε διάφορα σημεία του γενετικού μας υλικού. Άλλωστε αυτό ήταν που έδειξε το πρόγραμμα ανάλυσης του ανθρώπινου γονιδιώματος, και επειδή η τεχνική αυτή, που θα την έλεγα στα ελληνικά στοχευμένη γονιδιωματική επιμέλεια ή επιδιόρθωση, ουσιαστικά στοχεύει με μεγάλη ακρίβεια σε μία θέση, όμως και δημιουργεί θραύσματα, όμως αυτό θα μπορούσε να δημιουργήσει θραύσματα και σε άλλες χρωμοσωματικές περιοχές, όπου εκεί θα μπορούσε αυτό να δημιουργήσει ένα πρόβλημα στη φυσιολογία των κυττάρων. Μέχρι στιγμής αυτό που έχουμε είναι σίγουρο είναι ότι σε κυτταρικές σειρές εφαρμόζεται με μεγάλη επιτυχία αυτή η τεχνολογία. Επίσης, σε ζωικά μοντέλα, στο ποντίκι, έχει δειχθεί ότι μπορεί να διορθωθεί το θέμα της θαλασσεμίας, επίσης της κυστικής ίνωσης και της μυϊκής δυστροφίας Ντουσέν. Αλλά αυτά τα πειράματα, τα εργαστηριακά πειράματα, μέχρι να περάσουν τόσο ώστε να είναι δυνατά να θεραπεύσουν ασθενείς, είναι ένα μεγάλο βήμα, που ακόμη κατά τη γνώμη μου δεν είναι εντελώς σίγουρο. Όπως είπα προηγουμένως, θα μπορούσε αυτή η τεχνική να δημιουργήσει χρωμοσωματικά θραύσματα σε άλλες περιοχές, με συνέπεια αυτά τα κύτταρα ναι μεν να έχουν την ικανότητα να παράγουν τη σωστή πρωτεΐνη, αλλά ταυτόχρονα να δημιουργήσουν χρωμοσωματικές αναδιατάξεις, οι οποίες να είναι επιβλαβείς για το κύτταρο και για τον οργανισμό στη συνέχεια. Εν πάση περιπτώσει, σήμερα με την προσέγγιση που ονομάζουμε αντίστροφη γενετική, μπορούμε να μελετήσουμε τη λειτουργία αρκετών γονιδίων, και αυτό γίνεται στο χρωμίκυτα, στη δροσόφυλλα, στο νηματώδη κόλλητα και το καταξύ σε φυτά. Αυτά προς το παρόν, και νομίζω ότι θα συνεχίσουμε τη συζήτηση περαιτέρω. Ναι, θα το πούμε αργότερα αυτά. Βέβαια, οι εφαρμογές είχα την ευκαιρία με αυτό να συζητήσω και με
άλλους συναδέλφους. Για παράδειγμα, συζητούσα με τον Γιώργο του Χριστοφίδη και μου έλεγε πόσα πολλά υπόσχεται με παρέμβαση στο ίδιο το κουνούπι για να προστατευτεί κανείς από την μάστιγα της αλλονοσίας, καταστρέφοντας βασικά το κουνούπι και όχι προστατεύοντας το. Αλλά ίσως να μας πει να μην μολυνθεί από το πλασμόδιο. Ναι, ή σε φυτά κλπ. Από ό,τι φαίνεται δεν υπάρχει τομέας ζωντανού οργανισμού, φυτού ή ζωικού, που να μην μπορεί κανείς να επέμβει. Είναι τρομακτική η δυνατότητα που δίνει. Νεκτάρια, μήπως να μας πεις κάτι εσύ γύρω από αυτή την επανάσταση που γίνεται? Να συνεχίσω από εκεί που σταμάτησε ο Νίκος. Πράγματι, η μέθοδος αυτή μπορεί να έχει παρενέργειες, ας το πούμε έτσι απλά. Μπορεί δηλαδή να κάνουμε τη στοχευμένη αλλαγή που θέλουμε, αλλά ταυτόχρονα να δημιουργήσουμε και άλλες αλλαγές που δεν θέλουμε. Αυτό είναι ένα από τα μειονεκτήματα της μεθόδου. Όμως τα τελευταία χρόνια έχουμε δει ότι έχουν εξελιχθεί πολλά εργαλεία έτσι ώστε να περιοριστεί πάρα πολύ αυτό το μειονέκτημα της μεθόδου. Δηλαδή πλέον υπάρχουν πολύ πιο ακριβή εργαλεία βασισμένα στην τεχνολογία CRISPR-Cas που μπορούν να ελέγξουν σε κάποιο βαθμό βέβαια τη δημιουργία μη ελεγχόμενων αλλαγών στο γονιδίωμα που θα μπορούσε να είναι καταστροφικές σε βάθος χρόνου. Και βέβαια, όπως είπατε πολύ σωστά, οι εφαρμογές που έχει αυτή η μέθοδος είναι πραγματικά πάρα πολλές. Θα έλεγα ότι η φαντασία μας μόνο μας περιορίζει σε σχέση με το τι μπορούμε να κάνουμε πλέον με τέτοιου είδους εργαλεία. Ένα από τα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε είναι αυτό που αναφέρθηκε ήδη, να ελέγξουμε γενετικά πληθυσμούς παρασιτικών οργανισμών ή επικίνδυνων οργανισμών όπως το κουνούπι. Έχουν αναπτυχθεί μέθοδοι, θα μπορούσαμε να τους πούμε γενετικές παγίδες, όπου δημιουργούνται στελέχη κουνουπιού τα οποία δεν μπορούν να μεταδώσουν την ελονοσία ή στελέχη κουνουπιού τα οποία μπορούν να οδηγήσουν σε δραστικό περιορισμό του πληθυσμού των κουνουπιών που μπορούν να είναι μολυσματικά. Αυτό είναι μια μόνο από τις εφαρμογές. Υπάρχουν και άλλες πολλές εφαρμογές που έχουν να κάνουν με την τεχνολογία τροφίμων, με γενετικά τροποποιημένους οργανισμούς και ζωικούς και φυτικούς. Ήδη υπάρχουν σε εξέλιξη μελέτες για το πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί η μέθοδος αυτή έτσι ώστε να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα σε ό,τι αφορά παραγωγή τροφίμων για παράδειγμα. Αλλά επίσης και στην ιατρική πρακτική, όπως αναφέρθηκε ήδη, έχουμε πάρα πολλές εφαρμογές όπου μπορεί η μέθοδος να χρησιμοποιηθεί πολύ στοχευμένα για να κάνουμε αυτό που λέμε εξατομικευμένη ιατρική πλέον επεμβατικά. Όχι δηλαδή μόνο διαβάζοντας το γονιδίωμα, διαβάζοντας το DNA, που είναι, αν το θέλετε, το πρώτο στάδιο της εξατομικευμένης ιατρικής, να αντλήσουμε δηλαδή την πληροφορία από το DNA του ποια είναι τα γονίδια που ένας ασθενής φέρει έτσι ώστε να καταλήξουμε στο ποια είναι η πιο αποτελεσματική θεραπεία, αλλά στη συνέχεια να χρησιμοποιήσουμε αυτή την πληροφορία για να διορθώσουμε βλάβες. Πολλές φορές μπορούμε να το κάνουμε αυτό και εκτός του σώματος του ασθενούς, σε καλλιέργειες χυτάρων που παίρνουμε από τον ασθενή και τα οποία μετά μπορούμε να επανεισάγουμε έχοντας τροποποιήσει το γονιδίωμα. Τέτοιου είδους προσεγγίσεις μπορούν να βρουν εφαρμογή για τη θεραπεία του καρκίνου, για παράδειγμα, αλλά και άλλων ασθενειών. Εντυπωσιακό. Πράγματι είναι μια από αυτά που μόνο νομίζω η φαντασία μπορεί να περιορίσει το μέχρι που κανείς να φτάσει. Ναι. Είχαμε και κάποιες ερωτήσεις από το κοινό. Μία από αυτές ήταν κάποιοι επιστήμονες έχουν χρησιμοποιήσει την ισχυρή τεχνική τροποποίηση του γονιδιώματος για να δημιουργήσουν ένα τεστ express για την ανίχνευση του κορονοϊού σε μερικά λεπτά. Πόσο ακριβής είναι αυτό το τεστ τελικά? Νομίζω αυτό είναι για σένα, Λεωνίδα. Βλέπω το ακροατήριο μας είναι πολύ ψαγμένο. Και επίκαιρο. Είναι επίκαιρο το ερώτημα. Νομίζω ότι με την έναρξη της πανδημίας όλος ο κόσμος, σχεδόν όλος ο κόσμος και ο επιστημονικός κόσμος έβαλε τις προσπάθειες του προς την καταπολέμηση της πανδημίας και ένα από τα σοβαρά όπλα είναι η διάγνωση φυσικά, ο μοριακός έλεγχος.
Έχουν βγει διάφορες μεθόδοι. Αυτή είναι μια πολύ υποσχόμενη, ήδη αρχίζει και χρησιμοποιείται. Είναι αρκετά έγκαιρη και έγκυρη. Θα έλεγα, κόβοντας ένα κομμάτι από τον DNA, είναι δυνατόν του ιού, είναι δυνατόν μετά να εντοπιστεί και να αποφανθεί κάποιος κατά πόσο είναι θετικός ή αρνητικός στο νέο κορονοϊό. Αλλά όπως έχω πει, έχουν βγει διάφορες εκδοχές μεθόδων αυτή τη στιγμή και βοηθούν προς την εξάλειψη της πανδημίας. Έχει ήδη ξεκινήσει δηλαδή αυτό? Ναι. Είναι πολύ γρήγορη η μέθοδος, είναι και οικονομικά και τα δύο, προσιτή. Ναι. Είναι και τα δύο, αλλά πάλι να επαναλάβουμε ότι υπάρχουν και άλλες μεθόδους αυτή τη στιγμή που είναι εξίσου. Βέβαια, είπαμε για όλες τις δυνατότητες και όταν υπάρχουν πολλές δυνατότητες υπάρχουν και πολλοί κίνδυνοι. Ήδη στη συζήτηση με τον Χάρολντ είχαμε αγγίξει αρκετά το θέμα της βιοηθικής των κινδύνων και ώστε να αναδειχθούν μόνο τα θετικά και να ελαχιστοποιηθούν οι κίνδυνοι. Το θέμα των ηθικών επιλογών των κινδύνων συζητιέται πάρα πολύ και Νίκο, εσύ στην καριέρα σου έχεις ασχοληθεί πολύ και έχεις εμπλακεί σε επιτροπές βιοηθικής και εξακολουθείς να είσαι. Θα σε παρακαλούσα να μας πεις εσύ τα θέματα λίγο περισσότερο πέρα από αυτά που συζητήσαμε με τον Βάρμους, πώς αντιμετωπίζονται. Κώστα, ήθελα να πω καταρχήν το εξής, ότι το DNA και η φυσιολογία του κυτάρου δεν πρέπει να τη βλέπουμε σαν ένα μηχάνημα όπου ένα γρανάζι είναι χαλασμένο και μπορείς να το βγάλεις προσεκτικά και να προσθέσεις ένα γρανάζι σε καλή κατάσταση και να συνεχίσει να δουλεύει ο μηχανισμός. Υπάρχει μια δυναμική μέσα στα κύτταρα, η οποία και η ροή της γενετικής πληροφορίας, δηλαδή πώς μεταφέρεται η πληροφορία από το DNA στο RNA στις πρωτεΐνες και πώς αυτές συγκροτούν υπερμοριακά σύμπλοκα για να λειτουργήσει η φυσιολογία του κυτάρου, είναι ακόμη εμπολής άγνωστο. Όλα αυτά τα δίκτυα δηλαδή γονιδίων, πρωτεϊνών κτλ. Είναι κάτι το οποίο δεν το ξέρουμε ακόμη καλά. Μπορούμε να ξέρουμε τη λειτουργία καθενός γονιδίου και μιας πρωτεΐνης, αλλά όχι τι συμβαίνει αυτό στο πλαίσιο της φυσιολογίας του κυτάρου. Γιατί τα λέω αυτά. Μέχρι τώρα λοιπόν, αυτά που ανέφεραν και οι συνάδελφοι, πράγματι μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει αυτές τις τεχνικές, τις εκκυταρικές καλλιέργειες, in vitro αλλά και in vivo, και να κάνει αυτό που λέμε ένα μέρος της αναγεννητικής ιατρικής. Όμως αν θελήσει κανείς με τα σημερινά δεδομένα να χρησιμοποιήσει αυτές τις τεχνολογίες και να επέμβει σε έμβρια, τότε υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Ήδη αναφέρει ο Πάρμους ακριβώς αυτό το πρόβλημα που δημιουργήθηκε σε δύο περιπτώσεις σε κινέζικα εργαστήρια. Το ένα ήταν με την θεραπεία της θαλασσεμίας, αλλά που λόγω των χρωμοσωματικών αναδικιάξεων που δημιουργήθηκαν δεν πέτυχε το πείραμα. Και το άλλο, ανθεκτικότητα σε HIV. Οι συγκεκριμένοι ερευνητές κατάφεραν να δημοσιεύσουν την εργασία του σε ένα περιοδικό, Protein and Cells, κάπως έτσι, γιατί αρνήθηκαν περιοδικά όπως το Science και το Nature να δεχθούν τη δημοσίευση και στη συνέχεια βέβαια κατηγορήθηκαν ότι χειρίστηκαν έμβρια, πράγμα που δεν επιτρέπεται, και κατέληξαν στη φυλακή. Νομίζω ήταν το 2016. Γενικά να πούμε το εξής, ότι πειράματα τα οποία έχουν σχέση με σωματικά κύτταρα και όχι με γαμετικά κύτταρα ή με έμβρια επιτρέπονται. Ξέρω ότι το NIH δεν χρηματοδοτεί έρευνα, ακριβώς για αυτούς τους λόγους που ανέφερα πριν, για χειρισμό εμβρίων. Το ίδιο ισχύει και στην Ευρώπη, αλλά και σε άλλες χώρες και στην Νότια Αμερική. Όμως χώρες όπως η Κίνα δεν είναι σαφές πόσο αυστηρή είναι αυτή η νομοθεσία. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν έμβρια μόνο για πειραματική δουλειά, έμβρια τα οποία όμως είναι περισεβούμενα, δηλαδή από τεχνητή γονιμοποίηση που δεν θα χρησιμοποιηθούν και εκεί να γίνουν κάποια πειράματα, αλλά γενικά είναι μια διαδικασία η οποία δεν επιτροπεί προς το παρόν. Θα έλεγα ότι σε αυτό το επίπεδο υπάρχει ένα μορατόριο μέχρι να καταλάβουμε ακριβώς τους μηχανισμούς που διέπουν κάθε ένα από αυτά το θέμα.
Φαντάζομαι... Τώρα, ένα άλλο απλώς να τελειώσω με μια πρόταση. Ένα άλλο ηθικό θέμα είναι αν όλοι οι πολίτες έχουν πρόσβαση σε αυτού του είδους την τεχνολογία, η οποία ναι μεν είναι ευθυνή, αλλά έχει είναι μια λεπτή διαδικασία, και για να γίνουν όλα τα quality controls, ο ποιοτικός έλεγχος είναι κάτι το οποίο κοστίζει. Πάντως, σαφώς βρισκόμαστε σε μια κατάσταση όπου στο μέλλον θα επιτραπεί να κάνουμε πειράματα, έτσι πράγματα, και να διορθώσουμε καταστάσεις όπως καρκίνο αναφέρθηκε, ή νευρολογικά νοσήματα ή ανοσοθεραπεία. Νεκτάρια, Λεωνίδα, δεν έχουμε κάτι να προσθέσουμε σε αυτά που ακούσαμε από τον Βάρμους και τον Νίκο? Εγώ θα έλεγα, θα το έπαιρνα και ακόμα ένα στάδιο παρακάτω, ότι είναι τόσο ισχυρή αυτή η τεχνολογία που θυμίζει και τους καιρούς της κλωνοποίησης. Δηλαδή η ευχέρεια να παρέμβεις οπουδήποτε πάνω στο γενετικό υλικό και να τροποποιήσεις με όποιο τρόπο θέλεις το γενετικό υλικό, μπορεί να πέσει και σε λάθος χέρια πολλές φορές και να πάει σε απατεώνες όπου ο στόχος τους είναι να δημιουργήσουν κάτι διαφορετικό, και αυτά τα βλέπουμε σε ταινίες επιστημονικής φαντασίας. Άρα είναι πάνω στην πολιτεία, εγώ θα έλεγα να θεσπίσει σωστούς νόμους, έτσι ώστε να απαγορεύονται οι παράτυπες, παράνομες αυτές ενέργειες, και να επικεντρωθεί όλο το ενδιαφέρον πάνω στις θεραπείες σε αυτή τη στιγμή. Και συμφωνώ με τον Νίκο ότι είναι ακόμα πρόωρα, υπάρχουν θέματα με την τεχνολογία, όπως είπε και ο Νεκτάριος, υπάρχουν παρενέργειες, δηλαδή μπορεί να προκαλέσει και τροποποίηση αλλού. Φυσικά είναι και η μεταγενετική μεταφορά, άρα πρέπει να δείξουμε υπομονή, θέλει χρόνο, αλλά είμαι σίγουρος ότι κάποια στιγμή θα καταλήξει θετικά. Νεκτάριε, θα ζητήσω και από σένα να πεις δυο λόγια, αλλά θα γεφυρώσω και με το επόμενο ερώτημα που θα σε παρακαλούσα εσένα να αρχίσεις να το συζητάς. Αυτή η εκπομπή σήμερα θα ακολουθηθεί η επόμενη εκπομπή θα είναι για τα Νόμπελ Φυσικής, όπου εκεί η έρευνα είναι που αμείφθηκε με τον Νόμπελ, είναι σε ένα εντελώς πεδίο καθαρής γνώσης. Είναι για μαύρες τρύπες και για τη δομή του χωρόχρονου στο σύμπαν. Η εφαρμογή εκεί πέρα θέλει πολύ φαντασία να την δει κανένας. Αλλά σε αυτό το Νόμπελ της Χημείας φέτος, αυτό που βρίσκω εξαιρετικά ενδιαφέρον είναι ότι προήχθηκε αρχικά σαν θεμελιακή έρευνα, και σήμερα καταλήξαμε σε ένα εργαλείο, σε μια μέθοδο που έχει τεράστιες επιπτώσεις στη θεμελιακή έρευνα, στην εφαρμοσμένη, στην καινοτομία και τελικά στην τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Αυτά σύντομα θα οδηγήσουν σε προϊόντα, σε οικονομική κύκλο εργασιών. Νεκτάριε, εσύ θα ήθελα αρχικά, δεδομένου μάλιστα και της νέας και τόσο σημαντικής θέσης που έχεις αναλάβει σαν Αντιπρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Έρευνας πολύ πρόσφατα, τα θερμά μας συγχαρητήρια, μας κάνει όλους περήφανους αυτή η καινούργια σου σημαντική θέση. Αν θέλεις να κάνεις αυτό το σχόλιο της γέφυρας από θεμελιακή έρευνα προς εφαρμοσμένη και καινοτομία. Βέβαια. Νομίζω μάλιστα ότι η τεχνολογία CRISPR-Cas αποτελεί ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα του πώς η έρευνα που δεν στοχεύει απαραίτητα σε κάποιες εφαρμογές, είναι έρευνα που γίνεται, αν το θέλετε, από περιέργεια, είναι έρευνα που γίνεται με στόχο την επιστημονική ανακάλυψη και μόνο, μπορεί τελικά να αποδώσει καρπούς οι οποίοι να αποφέρουν πάρα πολύ σημαντικά ωφέλη για την κοινωνία, για την ανθρωπότητα συνολικά. Να αναφέρω μόνο ότι η τεχνολογία αυτή στην ουσία βασίστηκε σε μια ανακάλυψη που έγινε στα τέλη της δεκαετίας του 80 από ένα Ιάπωνο επιστήμονα.
Από τότε πέρασαν 15 περίπου χρόνια μέχρι το 2012 να έχουμε την πρώτη εφαρμογή της τεχνολογίας αυτής στην τροποποίηση του DNA ενός οργανισμού πειραματικού, ενός πειραματόζωου. Έκτοτε, από το 2012 μέχρι τώρα, έχουμε δει να γενικεύεται η εφαρμογή της μεθόδου αυτής. Στην ουσία αποτελεί πλέον ένα οικουμενικό τρόπο, ένα καθολικό τρόπο να αλλάζουμε το DNA κατά βούληση σε οποιοδήποτε οργανισμό. Οπουδήποτε και αν έχει δοκιμαστεί, κυριολεκτικά σε οποιοδήποτε οργανισμό και αν έχει δοκιμαστεί αυτή η τεχνολογία, έχει πετύχει να αλλάξει το DNA. Ακόμα και στον άνθρωπο έχει γίνει αυτό εφικτό. Οπότε είναι ένα παράδειγμα του πώς έρευνα που έγινε πριν από πολλά χρόνια, κατά τέλη της δεκαετίας του 80, έφτασε πλέον να γίνει ένα εργαλείο το οποίο είναι στα χέρια όλων των ερευνητών. Και εδώ θα επιστρέψω σε αυτό που είπε προηγουμένως ο Νίκος. Πράγματι δεν γνωρίζουμε αρκετά, δεν γνωρίζουμε πολλά για το πώς λειτουργούν τα βιολογικά συστήματα στο σύνολό τους. Η πολυπλοκότητα των βιολογικών συστημάτων, ξεκινώντας ακόμα και από το κουβάντο της βιολογίας που είναι το κύτταρο, είναι τόσο μεγάλη που ακόμα δεν έχουμε κατανοήσει πάρα πολλά πράγματα. Οπότε δεν μπορούμε να ελέγξουμε αν κάτι που θα κάνουμε δεν θα έχει παρενέργειες που τώρα δεν μπορούμε καν να τις γνωρίζουμε, δεν μπορούμε καν να τις ανιχνεύσουμε. Χρειαζόμαστε λοιπόν έρευνα, χρειάζεται να γίνει επιπλέον έρευνα η οποία να ξεκινά από την περιέργεια, αυτό που λέμε βασική έρευνα, αν το θέλετε, προκειμένου να φτάσουμε να έχουμε ένα επίπεδο κατανόησης που να καταστήσει ασφαλές να χρησιμοποιούμε τέτοιες τεχνολογίες ακόμα και στον άνθρωπο. Και εδώ έρχεται η ίδια αυτή η τεχνολογία CRISPR-Cas, να βοηθήσει τη βασική έρευνα. Νομίζω το είπε και στη συνέντευξή του ο Harold Varmus. Μπορούμε πλέον με την τεχνολογία αυτή να κάνουμε πράγματα που δεν μπορούσαμε να ονειρευτούμε πριν από μερικά χρόνια οι ερευνητές. Μπορούμε δηλαδή να κάνουμε πειράματα και να εφαρμόσουμε ερευνητικές προσεγγίσεις που πλέον είναι ρουτίνα, ενώ πριν από μερικά χρόνια ήταν ανέφικτες. Αυτό ανοίγει λοιπόν νέους δρόμους στην έρευνα, έτσι ώστε να απαντήσουμε τα ερωτήματα αυτά που στο βάθος χρόνου θα καταστήσουν ασφαλή την εφαρμογή της μεθόδου αυτής ακόμα και στην κλινική πράξη. Ελπίζω λοιπόν ότι πράγματι στα επόμενα χρόνια θα δούμε εξαιρετικά αποτελέσματα. Ήδη έχουμε πάρει μια γεύση του τι μπορεί να γίνει και πόσο πραγματικά επαναστατικές εφαρμογές μπορεί να έχει αυτή η μέθοδος και στη βασική έρευνα, έτσι ώστε τελικά να επιταχυνθεί η ανακάλυψη, η επιστημονική ανακάλυψη και να φτάσουμε να μπορούμε να κατανοούμε ακόμα και ένα απλό κύτταρο στο βαθμό που θα είναι πλέον ασφαλές να μπορούμε να επέμβουμε έτσι ώστε να επιδιορθώσουμε βλάβες και στον άνθρωπο. Μιλώντας με τον Harold Varmus, από ό,τι είδατε, του είπα αυτό το θέμα μπορούμε να το συζητάμε για ώρες και μου είπε όχι, δεν μπορούμε. Αυτό μου το λέει τώρα ο σκηνοθέτης, ότι ο χρόνος μας τελειώνει και παρόλο που θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε να το συζητάμε, ο χρόνος μας τελειώνει. Θα ήθελα, έχουμε μερικά λεπτά ακόμη για να δώσουμε έτσι, αν το θέλετε, κάποια νότα και προοπτική για το μέλλον σε όλα αυτά τα θέματα που συζητήσαμε και ίσως να αρχίσουμε από εσένα, Λεωνίδα. Ναι, βλέποντας από την ιατρική αυτές τις εφαρμογές, εγώ πιστεύω ότι τέτοιες τεχνολογίες μας κάνουν αισιόδοξους. Είμαι σίγουρος ότι θα υπάρξουν και άλλες είτε παρόμοιες είτε διαφορετικές τεχνολογίες στο μέλλον. Δεν νομίζω αυτό να είναι το τέλος της τεχνολογίας για να θεραπεύονται ασθένειες. Και το άλλο που θέλω να πω όμως, από την άλλη μεριά πρέπει να υπάρχει υπομονή. Δεν είναι τυχαίο που δεν υπάρχουν πολλά γενετικά φάρμακα ακόμη για τους ασθενείς μας, παρόλο ότι πάρα πολλά χρήματα ξοδεύονται για ερευνητικά προγράμματα, παρόλο ότι πάρα πολλά εργαστήρια και ιατρικά κέντρα ασχολούνται με το σχεδιασμό και την εφαρμογή νέων τεχνολογιών, θέλει χρόνο. Και ο λόγος είναι απλός. Είναι τόσο πολύπλοκος ο οργανισμός, ο ανθρώπινος οργανισμός. Όπως είπε τόσο ο Νίκος αλλά και ο Νεκτάριος, συμφωνώ ότι ακόμα υπάρχουν πάρα πολλά άγνωστα
και παράλληλα εμπλουτίζοντας τη γνώση μας για τον οργανισμό μας, αλλά και εξελίσσοντας τις τεχνολογίες, κάποια στιγμή είμαι σίγουρος ότι θα έρθουν πάρα πολλά τέτοια φάρμακα για τους ασθενείς. Άρα και ένα μήνυμα αισιοδοξίας σε κόσμο που πραγματικά έχει ασθένειες οι οποίες μέχρι τώρα θεωρώντουσαν ότι οποιαδήποτε θεραπεία θα ήταν μακριά. Νίκο. Καταρχήν να πω το εξής, ότι σαν βιοεπιστήμονας είμαι πολύ περήφανος για την εξέλιξη της βιολογίας στον 21ο αιώνα. Κάποιοι από εμάς όταν ξεκίνησαν τη βιολογία δεν ήταν γνωστή ούτε η τεχνολογία του ανασυνδυασμένου DNA και τώρα πραγματικά βλέποντας αυτές τις τεχνολογίες να έχουν εφαρμογή και να ανοίγουν καινούργιους ορίζοντες και στην έρευνα και στο πώς μπορούν να αντιμετωπίσουμε διάφορα θέματα υγείας, πραγματικά είναι εντυπωσιακό. Αυτό που χρειάζεται νομίζω ότι είναι διεπιστημονικότητα. Δεν είναι μόνο αυτό το πρόβλημα του βιολογικού συστήματος που μπορεί να το λύσει ένας βιολόγος. Χρειάζεται πλέον η αντιμετώπιση τέτοιων θεμάτων να υπάρχει μια πολύ καλή συνεργασία με άλλες επιστήμες, με τη πληροφορική, με την τεχνολογία. Όλα αυτά τα συστήματα για να είναι αποτελεσματικά χρειάζονται τη συνεισφορά πολλών επιστημών. Και νομίζω ότι θα πρέπει και τα προγράμματα σπουδών των πανεπιστημίων να το λάβουν αυτό υπόψη τους και ότι οι επιστήμες δεν είναι οριοθετημένες και περίκλειστες, αλλά πρέπει να υπάρχει διάχυση και όσμωση ανάμεσα σε αυτές, γιατί μόνο έτσι μπορούμε πράγματι να απαντήσουμε σε τέτοια ερωτήματα. Νομίζω αυτό είναι πια μια νομοτέλεια, δεν χρειάζεται πια, δηλαδή είναι τόσο ορατό ότι η επιστημονικότητα είναι η συμβολή και η πιο δημιουργική περιοχή, είναι προφανές πια. Ίσως ο Νεκτάριος και από το πρίσμα και του ERC να μας πει τα καταληκτικά σχόλια. Θεωρώ ότι αυτό που έχουμε δει μέχρι στιγμής σε ό,τι αφορά τις εφαρμογές της τεχνολογίας και στο SPAC-CAS είναι στην πραγματικότητα η κορυφή μόνο του παγόβουνου, του τι μπορεί να γίνει. Πιστεύω ότι στο μέλλον θα δούμε ακόμα περισσότερες εφαρμογές, ακόμα περισσότερες παραλλαγές της μεθόδου, αλλά και την εξέλιξή της έτσι ώστε πλέον να μπορούμε να κάνουμε πράγματα που τώρα μπορεί να φαίνονται ακόμα ανέφικτα. Και βέβαια η μέθοδος αυτή θα ανοίξει νέους δρόμους ακόμα και στο τομέα της βασικής έρευνας, του να κατανοήσουμε δηλαδή τα βιολογικά συστήματα. Η βιολογία αυτή την εποχή, αυτά τα χρόνια που ζούμε, και θα γυρίσω πίσω πάλι σε αυτό που είπε ο Νίκος, πράγματι είναι μια νέα επιστήμη σχετικά με άλλες επιστήμες όπως η φυσική για παράδειγμα που θα συζητήσετε ίσως στην επόμενη εκπομπή, αλλά παρόλα αυτά βρίσκεται σε ένα δρόμο επαναστατικής εξέλιξης. Προσομοιάζει μάλιστα θα έλεγα αυτό που συνέβαινε στη φυσική στις αρχές του 20ου αιώνα, όπου είχαμε την ανάπτυξη της κβαντομηχανικής, της γενικής θεωρίας της σχετικότητας και των άλλων θεωριών που ακόμα καθοδηγούν την φυσική. Αυτά θα τα σχολιάσουμε στην επόμενη εκπομπή, οπότε έπεται συνέχεια. Νομίζω εξαιρετική γεφύρωση για την επόμενη εκπομπή. Σας ευχαριστώ όλους. Μακάρι να είχαμε περισσότερο χρόνο. Εδώ τελειώνουμε. Νατάσα, ευχαριστούμε τους... να μας πεις για την επόμενη, έτσι. Ναι. Ευχαριστούμε τους καθηγητές Φυλακτού, Ταβερναράκη και Μοσχονά για την παρουσία τους απόψε και για τον πολύτιμο χρόνο τους. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε 2 εβδομάδες, Παρασκευή 4 Δεκεμβρίου, την ίδια ώρα, για να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας για τις επιστημονικές ανακαλύψεις πίσω από τα φετινά βραβεία Νόμπελ, αυτή τη φορά της φυσικής, με εκλεκτούς καλεσμένους. Υπενθυμίζουμε ότι μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας στέλνοντας τις ερωτήσεις και τα σχόλιά σας στην ηλεκτρονική διεύθυνση epistimi-cyybc.com.cy και να μας ακολουθήσετε κάνοντας like στη σελίδα της εκπομπής μας στο Facebook «Επιστήμη και Κοινωνία». Καλό σας βράδυ!